Καλημέρα σε όλες και όλους. Σήμερα, 14 Σεπτέμβρη, η Ορθόδοξη Εκκλησία μας γιορτάζει την ύψωση του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού. Χρόνια πολλά σε όσες και όσους γιορτάζουν σήμερα την ονομαστική τους. Απολυτίκιον, ήχος Α, σώσον Κύριε το λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων για του σταυρού σου πολίτευμα. Χρόνια πολλά, να είστε όλοι και όλες καλά, να περάσετε μία όμορφη Κυριακή και με τη βοήθεια της Παναγίας και του Χριστού όλα θα φτιάξουν σιγά σιγά και στην πατρίδα μας.